όπου χτυπήθηκαν τεθωρακισμένα της μεραρχίας Μεντίνα της Προεδρικής Φρουράς. Αυτό θα το δούμε να συμβαίνει. Η μεραρχία Μεντίνα, να ρωτήσω και τον Κώστα, είναι το πιο ισχυρό στρατιωτικό σώμα του Σαντάμ. Είναι το πιο πιστό πρώτον και το πιο εκπαιδευμένο. Γι' αυτό Και έχει και το καλύτερο υλικό. Μάλιστα. Και έχει το καλύτερο Και υλικό. πολεμικό υλικό και το παιδαγωγό. Ναι. Τέτοιες επιχειρήσεις θα τις δούμε να επαναλαμβάνονται. Και συνεχίζονται οι επιχειρήσεις. Ο ρυθμός της προελάσεως όμως έχει ανακοπεί. Και θα δούμε πάλι κινήσεις στρατευμάτων όταν αυτός ο άξονας φτάσει στο επίπεδο το ίδιο